είπα, κύριε Ζαφυρίου, το αποφάσισα. Αλλά θέλω εχημήθεια. Μη το δει η μαμά. Διαφημιστική φωτογράφηση κάνουμε, κορίτσι μου. Όλη η Ελλάδα στοχεύουμε να μας δει. Η μαμά να μην μας δει. Καλά, ας υπογράψουμε πρώτα και τα βρίσκουμε αυτά. Έστω. Πείτε μου. Πότε και τη διεύθυνση. Μεθαύριο, 4 το απόγευμα. Ταύρος. Ταύρος. Εγώ καιρός είμαι. Θέλετε Ταύρο. Την περιοχή, λέω, κορίτσι μου. Την περιοχή. Δεν συμφωνήσαμε για εκτός Αθηνών όμως. Θα πρέπει να μιλήσουμε για τα έξοδα μετάβασης. Πού ζεις, κορίτσι μου? Στην Αθήνα είναι ο Ταύρος. Εργοστάσιο σοκολάτας, σχολή καλών τεχνών. Ωραίος κόσμος. Θα την αγαπήσεις την περιοχή. Σταύρος. Ρητάκι, θα την αγαπήσει την περιοχή. Σιγά μην τη λατρέψουμε κιόλας. Άκου από που με φέρνουνε. Από το ψυχικό, κύριε Ζαφυρίου. Όχι από τα ζώδια σε βερσιόν περιοχής. Γεια, Δάφνη. Ναι. Είσαι φωτογράφης του Ταύρου. Ναι, Ντίνος. Έλα μέσα. Πάμε... Πάρε τη σοκολάτα σου και πιες μία-δύο γουλιές. Τόσο χάλια είμαι. Από το πρωί τη φτιάξετε. Ναι, έχεις δίκιο. Σου κλέψαμε την απόλαυση. Έλα, θα σου φτιάξω άλλη. Η σοκολάτα θέλει αγάπη. Θέλει να είσαι αποφασισμένη να παρασυρθείς. Άρωμα, φαντασία, γεύση. Κανέλα θες? Αχα. Η σοκολάτα είναι σαν το χορό, ξέρεις. Σήκω, χορεύουμε τώρα. Τι, σοβαρά τώρα. Πόσο αποφασισμένη είσαι να παρασυρθείς. I'm unbelievable, I lie to myself. I'm unavailable, still on the shelf. Not understanding why I miss you so much. I just a difficult touch. I'm underfunded, I've got money to burn. I'm unavoidable, with nowhere to turn. Misunderstood and speaking double Dutch. I'm just a difficult touch. Don't tell me that things are gonna go wrong, 'cause that's entertaining. Just promise that you'll be stringing along. And don't go complaining. Έλα, Ντίνο, τα βλέπω τώρα. Πολύ καλή δουλειά. Μπράβο. Πες το μυστικό σου. Πώς τα κατάφερε με το πλουσιοκόριτσο? Είναι απλό. Ακολούθησα το μότο μας. Η σοκολάτα μας ενώνει. Πάμε πάλι. Πόσους δίνεις έχει αρκεί? 2. Ψυχικό και Ταύρο.